Ο κόσμος που θέλει να ακούσει κάποια δικά σου κομμάτια, πού μπορεί να τα βρει? Έχεις κάποια ιστοσελίδα ή κάτι τέτοιο? Ιστοσελίδα δεν έχω, μπορεί να τα βρει μέσα στο YouTube, όπου έχω ανεβάσει όλη μου τη δισκογραφία. Το MySpace πλέον δεν το χρησιμοποιώ. Μπορεί να τα βρει στο soundcloud.com/μεσάγια, όπως και στο thisis50.com. Βέβαια εκεί το έχω διαγράψει ένα κομμάτι μοναδικό που είχα ανεβάσει. Γιατί? Αλλά το διέγραψα από εκεί λόγω σχολιασμών που γινόταν μέσα σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή? Από την κοινότητα, από το φόρουμ του thisis50. Τι ακριβώς συνέβη? Απλώς μαζεύτηκε όλη η black κοινότητα και σχολιάζανε μία λέξη συγκεκριμένη που χρησιμοποιώ εγώ, το nigga. Ραπάρω στα αγγλικά σε αυτό το ρεφρέν, βέβαια δεν είναι δική μου στίχη, είναι της Ανιών από τη Σχημαλιολίν. Αυτή έγραψε τους στίχους, εγώ απλώς τους είπα και δημιουργήθηκε όλο αυτό για τη λέξη nigga, την οποία δεν καταλαβαίνω. Και φίλους έγχρωμους, οι οποίοι δεν έχουν πρόβλημα, όλη τη μέρα νίγκα τους λέω, νίγκα τους φωνάζω. Και δεν νομίζω ότι είναι κάτι προσβλητικό αυτό. Ούτε αυτό που λένε οι μαύροι για τους λευκούς που δεν δέχονται αυτόν τον ορισμό. Δηλαδή εγώ είμαι λευκός, αν κάποιος, δεν λέω μαύρος, Κινέζος, με πει λευκό, ότι πρέπει να με ευριάσω από αυτό, πώς να με πει πράσινο? Πιστεύεις πως το hip hop είναι επανάσταση? Όχι. Πιστεύω πως το hip hop δεν είναι επανάσταση σαν μουσική. Όπως και καμία μουσική δεν είναι επανάσταση. Στον όρο επανάσταση δίνω άλλο ορισμό. Για να επαναστατήσεις δεν χρειάζεται απλά να καταγράψεις το πως έχει μια κατάσταση την οποία βλέπουν όλοι. Όπως κάνουν οι rappers, ούτε να γρατσουνάσεις κιθάρες και να ουρλιάζεις όπως κάνουν οι μεταλλάδες. Αυτό δεν είναι επανάσταση. Επανάσταση είναι να μαζέψεις το κολαράκι σου και να πας εκεί όπου οι άνθρωποι διαδηλώνουν και προσπαθούν να αλλάξουν κάτι, γιατί η επανάσταση αυτό είναι, αλλάζω κάτι με την επανάσταση, όχι απλά περιγράφω κάτι μένοντας έξω από τα πράγματα. Αλήθεια, ποια είναι η γνώμη σου για τη metal μουσική? Μπορεί να συνυπάρξει με τη hip hop? Όχι, δεν μπορεί να συνυπάρξει. Είσαι απόλυτος? Ναι, είμαι απόλυτος και θα σου τεκμηριώσω γιατί. Όπως είπαμε πριν, η φύση του hip hop είναι ανθρωποκεντρική. Το metal είναι κάτι διαφορετικό, ή το rock ή το punk. Έχουν να κάνουν με την ύπαρξη δαιμόνων, θεών, παράξενων σκοτεινών δυνάμεων, ίσως κάτι που εγώ ποτέ δεν κατάλαβα. Είναι κάτι το μη πραγματικό. Το hip hop, ακριβώς επειδή είναι κάτι το πραγματικό, δεν γίνεται να συνυπάρξει ποτέ. Ποτέ με την metal. Είναι με λίγα λόγια ό,τι διαφορά έχει ακριβώς ένας ιδεαλιστής από έναν ηλιστή. Απ' την αφετηρία, τα σπίτια στη σόκια με μεζάκια στα μικρόφωνα. Είστε τσέντερ του πλοίου μου το όνομα. Ράζιτζα στη σόκια είναι μεγάλη η πορεία. Χιλιόμετρα μακριά απ' την αφετηρία, τα ψηφίο στη σόκια με μεζάκια στα μάικ. Δεν είναι έτσι unit, ούτε ο Πασταράκης. Κάθομαι και βλέπω ό,τι μπορώ να βλέπω. Μεγάλη απόσταση, μα εγώ το επιβλέπω. Τι να κάνω, τρέχω, έτσι μου μάθε αυτό. Αυτό που εγώ αγάπησα τώρα που αγαπώ. Είμαι σ' άλλη πόλη, είμαι σ' άλλη χώρα. Μακριά εγώ αυτή